Καλησπέρα φίλοι και φίλες. Σήμερα θα δείξουμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν λογαριασμό στο PayPal για να μπορούμε να κάνουμε μεταφορές χρημάτων, να μας πληρώνουν από διάφορες εταιρείες ή να πληρώνουμε κάποιες εταιρείες στις συνδρομές μας ή οτιδήποτε άλλο. Ανοίγουμε τον αγαπημένο μας browser, τον Firefox, τον Internet Explorer ή τον Google Chrome, οποιοδήποτε από τους τρεις, και πληκτρολογούμε στη διεύθυνση www.paypal.com, ή αν έχουμε το link έτοιμο από κάποιο συνεργάτη μας δίνει το link και πατάμε εγγραφή. Μας ανοίγει η σελίδα του PayPal, όπου πάνω δεξιά έχει την επιλογή Sign Up, εγγραφή δηλαδή. Κάνουμε κλικ στο Sign Up. Έχουμε δύο επιλογές, δύο είδη λογαριασμών μπορούμε να κάνουμε με το PayPal. Ο προσωπικός λογαριασμός και ο λογαριασμός για επιχειρήσεις, For You και For Business. Θα επιλέξουμε το For You, τον προσωπικό λογαριασμό, αφού πρώτα δηλώσουμε πάνω την χώρα Ελλάδα, να είναι, αν δεν είναι δηλωμένη επιλέγουμε την Ελλάδα, αλλιώς επιλέγουμε την Greece, το αφήνουμε, και την γλώσσα η οποία είναι αγγλικά, δεν έχει ακόμα μεταφραστεί το PayPal. Κάνουμε κλικ λοιπόν στο Get Started. Εδώ συμπληρώνουμε όλα τα στοιχεία μας. Όπως βλέπετε λοιπόν, έχω συμπληρώσει ήδη τα στοιχεία. Συμπληρώνουμε το email επάνω, δίνουμε έναν ισχυρό κωδικό και τον επαναλαμβάνουμε από κάτω, και συνέχεια γράφουμε τα στοιχεία μας, το όνομά μας, το επίθετό μας, τη διεύθυνσή μας, πόλη, προσοχή εδώ στο state, province και region που λέει, βάζουμε νη αλφα, non-applicable, είναι για πολιτείες της Αμερικής αυτό το πεδίο. Επιπλέον παρακάτω βάζουμε τον ταχυδρομικό κώδικα, δηλώνουμε το κινητό μας τηλέφωνο και τσεκάρουμε κλικ ότι έχουμε διαβάσει τους όρους και τις προϋποθέσεις για την εγγραφή μας. Κάνουμε κλικ λοιπόν στο agree, ότι συμφωνούμε, και να δημιουργηθεί ο λογαριασμός μας. Για λόγους ασφαλείας, το σύστημα μας θέλει να επιβεβαιώσουμε, να γράψουμε τα γράμματα που βλέπουμε στην εικόνα, να τα γράψουμε με το χέρι μας εδώ, για να καταλάβει ότι δεν είμαστε μηχανές αναζήτησης ή ρομποτάκια. Το βάζουμε λοιπόν με τα χέρια και πατάμε το click continue. Στη συνέχεια έχει δημιουργηθεί ο λογαριασμός μας. Θα πρέπει όμως θα μας έχει έρθει ένα email στο γραμματοκιβώτιο. Θα πρέπει να δούμε το email μας και να κάνουμε κλικ στο email επιβεβαίωσης. Εφόσον λοιπόν ανοίξουμε το email και κάνουμε επιβεβαίωση το link που έχει έρθει στο email μας, είμαστε έτοιμοι να χρησιμοποιήσουμε το λογαριασμό μας στο PayPal. Έχει δημιουργηθεί ο λογαριασμός μας, είναι ενεργοποιημένος. Μπορούμε να πάμε στο Go My Account και να δούμε το λογαριασμό μας. Το δεύτερο βήμα, θα πρέπει να βάλουμε μία κάρτα, μία κάρτα για ένα λογαριασμό που θέλουμε να βγάζουμε τα λεφτά μας ή να βάζουμε λεφτά στο λογαριασμό μας. Για κάρτα λοιπόν, για να βάλουμε την κάρτα μας, πατάμε στο δεξί μέρος εδώ που λέει continue. Εδώ λοιπόν βάζουμε τα στοιχεία της κάρτας μας. Εφόσον λοιπόν συμπληρώσουμε τα στοιχεία της κάρτας μας, την ημερομηνία λήξης και τον τριψήφιο κωδικό, πατάμε continue. Η κάρτα μας ο λογαριασμός μας έχει ενεργοποιηθεί. Πηγαίνουμε στο Go to My Account. Εδώ λοιπόν είναι η πρώτη σελίδα του λογαριασμού μας. Εδώ λέει ότι έχουμε 0 ευρώ ή δολάρια. Εδώ βλέπουμε σε αυτό το κομμάτι τις τελευταίες κινήσεις που γίνονται στην κάρτα μας, αν μας έχουν στείλει, αν έχουμε στείλει λεφτά κάπου. Χρειάζεται ένα ακόμα βήμα. Να γίνουμε Get Verified που λέει εδώ. Πατάμε λοιπόν στο Get Verified. Θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε, να ταυτοποιήσουμε την κάρτα που έχουμε βάλει στο λογαριασμό μας. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την κάρτα μας, ότι έχει μπει η κάρτα μας.
Εδώ είναι τα στοιχεία της διεύθυνσής μας. Πατάμε continue λοιπόν για να κάνουμε verify την κάρτα. Για να πιστοποιηθεί η κάρτα, όλα τα ηλεκτρονικά πορτοφόλια χρησιμοποιούν μια διαδικασία χρέωσης της κάρτας. Μας χρεώνουν δηλαδή 1,5 ευρώ στην κάρτα μας, το οποίο θα μας το επιστρέψουν στο λογαριασμό μας στο PayPal μόλις γίνει η πληρωμή, και στο αποδεικτικό πληρωμής έρχεται ένας κωδικός, ένας τετραψήφιος κωδικός, όπως το βλέπουμε εδώ. Έτσι, στο αποδεικτικό πληρωμής που θα δούμε λοιπόν είτε ηλεκτρονικά, αν έχουμε online banking, θα δούμε από τις κινήσεις την κίνηση του PayPal που θα χρεωθούμε 1,5 ευρώ και θα έχει δίπλα στην ονομασία της συναλλαγής θα έχει έναν τετραψήφιο κωδικό. Παίρνουμε λοιπόν αυτό το τετραψήφιο κωδικό και γυρνάμε εδώ στο PayPal και το συμπληρώνουμε για να μας κάνει confirm, να επιβεβαιώσει ότι η κάρτα αυτή ανήκει σε εμάς και ότι δεν έχουμε κλέψει την κάρτα ή δεν την έχουμε βρει πουθενά την κάρτα. Εφόσον την απόδειξη συναλλαγής την παίρνει μόνο ο κάτοχος. Εάν έχουμε λοιπόν online banking, μπαίνουμε με τους κωδικούς μας, βλέπουμε τον κωδικό ή παίρνουμε τηλέφωνο στην τράπεζα και μαθαίνουμε για να μας πει τον κωδικό. Αφού ταυτοποιήσει ότι είμαστε εμείς η τράπεζα, μας δίνει τηλεφωνικά τον κωδικό της συναλλαγής. Επειδή αυτή η διαδικασία κρατάει γύρω στις 3 μέρες για να έρθει η απόδειξη πληρωμής, για να ολοκληρωθεί η συναλλαγή, δηλαδή θέλει περίπου 2 με 3 εργάσιμες ημέρες. Έχει γίνει λοιπόν η χρέωση στην κάρτα μας, θα περιμένουμε 3 εργάσιμες μέρες και από το account overview, εκεί που βλέπουμε το λογαριασμό μας δηλαδή, θα πάμε εδώ στις notifications confirm my debit or credit card, confirm, πατάμε αυτό και εδώ που μας βγαίνει σε αυτή τη σελίδα, εδώ συμπληρώνουμε τον κωδικό που έχουμε, τον κωδικό που συνοδεύει τη συναλλαγή που μας έστειλε τη χρέωση το PayPal. Μόλις λοιπόν συμπληρώσουμε τον κωδικό, πατάμε confirm card, κλικ στο confirm card και έχει επιβεβαιωθεί ο λογαριασμός. Μπορούμε να στείλουμε και να πάρουμε λεφτά από το PayPal στην κάρτα μας. Μπορούμε να στείλουμε και να πάρουμε. Αυτή ήταν όλη η διαδικασία. Είδατε ότι είναι πολύ εύκολη. Εύχομαι καλά κέρδη και καλές αγορές. Γεια σας.